Στο μεταξύ ομαλά έγινε το απόγευμα και η παράδοση των Υπουργείων στους υπηρεσιακούς υπουργούς. Το νέο Υπουργικό Συμβούλιο συνεδρίασε απόψε για πρώτη φορά υπό την προεδρία του Πρωθυπουργού Ιωάννη Γρίβα. Περισσότερα όμως από τον Νίκο Χασαπόπουλο. Στις 7:30 απόψε, στην αίθουσα αυτή της Βουλής, στην αίθουσα του Υπουργικού Συμβουλίου, έγινε το πρώτο Υπουργικό Συμβούλιο της υπηρεσιακής κυβερνήσεως που ορκίστηκε σήμερα το πρωί. Ο Πρωθυπουργός, κύριος Ιωάννης Γρίβας, καλωσόρισε τα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου και εξήγησε στους δημοσιογράφους ότι σκοπός του σημερινού Υπουργικού Συμβουλίου είναι η αλληλογνωριμία των μελών του και η ανταλλαγή απόψεων για τα προβλήματα που τυχόν θα αντιμετωπιστούν στις προσεχείς εκλογές και κάθε τι για το τι είναι αναγκαίο για να γίνει για την ομαλή διεξαγωγή των εκλογών. Συγκεκριμένα, ο κύριος Γρίβας είπε: Ο σκοπός της, του Υπουργικού Συμβουλίου του απόψινου, το οποίο είναι το πρώτο της σημερινής κυβερνήσεως, σκοπό έχει την αλληλογνωριμία των μελών μεταξύ των, γιατί το πρώτο σε ερχόμεθα, την ανταλλαγή απόψεων εν σχέση με τα προβλήματα που θα αντιμετωπίσουμε σε σχέση με τις εκλογές που πρόκειται να γίνουν, η ανταλλαγή γνωμών και κάθε άλλο το οποίο είναι αναγκαίο για την καλή διεξαγωγή των εκλογών και για τη λύση των τρεχόντων ζητημάτων τα οποία θα έχει ο κάθε υπουργός στο Υπουργείο του. Τίποτα άλλο για την ώρα. Την ίδια ώρα που άρχισε η συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου, δηλαδή στις 7:30, ο φρούραρχος της Βουλής, ταξίαρχος Σπύρος Παπαναγιώτου, θυροκόλλησε το προεδρικό διάταγμα για την διάλυση της πρώτης συνόδου της πέμπτης περίοδου της Βουλής. Η σύγκληση της νέας Βουλής, αυτής δηλαδή που θα προκύψει από τις εκλογές της 5ης Νοεμβρίου, θα γίνει στις 20 Νοεμβρίου, ημέρα Δευτέρα, ώρα 11 το πρωί. Έτσι αρχίζει επισήμως η προεκλογική περίοδος. Δόθηκαν απόψε στη δημοσιότητα οι συνδυασμοί της Νέας Δημοκρατίας σε 10 εκλογικές περιφέρειες. Ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, κ. Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, θα είναι υποψήφιος στην Α' εκλογική περιφέρεια Θεσσαλονίκης και στη Λέσβο. Ενώ ο πρώην πρωθυπουργός, κ. Γεώργιος Ράλης, θα είναι υποψήφιος στην Κέρκυρα. Εντός των προσεχών ημερών αναμένεται να ανακοινωθούν οι συνδυασμοί που υπολείπονται δηλαδή της Α' και Β' Αθηνών, της Ξάνθης και της Ροδόπης, καθώς και το ψηφοδέλτιο επικρατείας. Με θέμα τους εκλογικούς συνδυασμούς του κινήματος θα πραγματοποιηθεί το Σάββατο στις 10:30 το πρωί η σύνοδος της Κεντρικής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ. Το Σάββατο θα δοθούν στη δημοσιότητα οι πρώτοι εκλογικοί συνδυασμοί του συνασπισμού, ενώ στις αρχές της ερχόμενης εβδομάδας θα παρουσιαστεί το πρόγραμμα των προεκλογικών του δραστηριοτήτων. Αυτό αποφάσισε σε σημερινή τη συνεδρίαση η Γραμματεία του Συνασπισμού. Στο μεταξύ, ολοκλήρωσε την περιοδία που πραγματοποιεί στην Έτωλο Ακαρνανία ο πρόεδρος του Συνασπισμού, Χαρίλαος Φλωράκης, ο οποίος αύριο θα επισκεφτεί την Πάτρα. Στο Μεσολόγγιο, ο κ. Φλωράκης επισκέφθηκε το Γενικό Νοσοκομείο, ενώ το απόγευμα στο Αγρίνιο επισκέφθηκε καπνεργοστάσιο και στη συνέχεια μίλησε σε συγκέντρωση που έγινε σε κινηματογράφο. Από τον έλεγχο που έκανε το Υπουργείο Εσωτερικών στους εκλογικούς καταλόγους βρέθηκαν 70.602 άνδρες και γυναίκες που ήσαν διπλοεγγεγραμμένοι, 103.069 άτομα με ελλειπή στοιχεία όπως το μητρόνυμο και 127.596 άνδρες και γυναίκες με βεβαιωμένη συνωνυμία. Έκπτωση 25% θα παρέχεται στα εισιτήρια των ψηφοφόρων που θα ταξιδεύσουν από τις 3 έως τις 12 Νοεμβρίου με πλοία προκειμένου να μεταφερθούν στις εκλογικές τους περιφέρειες για να ασκήσουν το εκλογικό τους δικαίωμα. Επίσης, τους δικαστικούς αντιπροσώπους που θα... Τα κομπιούτερς από μια περίεργη επιδημία ιώσεως. Γιατί ειδικά όμως αύριο οι κατασκευαστές του ιού τον έχουν προγραμματίσει με κωδικό σημείο την Παρασκευή και τον αριθμό 13. Παρασκευή και 13 αύριο, αλλά δεν υπάρχει και λόγος για πανικό. Εξάλλου δεν είναι η μοναδική Παρασκευή του χρόνου και την προηγούμενη, τον Ιανουάριο, δεν συνέβη τίποτα. Ο ιός είχε προγραμματιστεί όμως να χτυπήσει και την Παρασκευή 13 Μαΐου του 1988. Ανακαλύφθηκε όμως έγκαιρα και υπήρξε αντίδοτο για ορισμένα συμπτώματα. Ποια είναι όμως αυτά τα συμπτώματα? Από παρατηρήσεις που έχουν γίνει μέχρι σήμερα και ας σημειωθεί ότι ο ιός Παρασκευή και 13 δεν είναι ο μοναδικός που πλήττει τα κομπιούτερς, επισημάθηκαν τα εξής. Οι οθόνες παγώνουν, καθυστερεί αδικαιολόγητα επεξεργασία των στοιχείων, νεκρώνει το πληκτρολόγιο ή εμφανίζεται στην οθόνη μια κουκίδα που τρέχει ασταμάτητα.
Αν συμβούν όλα αυτά ή έστω ένα σύμπτωμα στα κομπιούτερ σας, μην ανησυχήσετε. Μπορεί και να μην προέρχεται από τον ιό, αλλά από κάποιο κακό δικό σας χειρισμό.